Έλα και πού είστε, τι κάνουμε, πώς είμαστε παιδιά. Έχουμε καιρό να τα πούμε. Το τρεσεράκι δεν είναι πια στην κατοχή μου. Το έχω δώσει, το έχω πουλήσει. Και είμαι στην αναζήτηση νέας μοτοσυκλέτας. Βασικά κλείνω κάπου. Θα τα πούμε παιδιά, έρχονται βίντεο με ανανεωμένα πράγματα. Τι έχουμε τώρα εδώ. Εδώ έχουμε ένα ολοκένουργιο Symphony SR125, το οποίο είναι το νέο όχημα της οικογένειας. Ως επιτοπλίστων παιδιά δεν είναι δικό μου, αλλά δεν σημαίνει αυτό ότι όταν παραστεί ανάγκη ή χρειάζεται να το πάρω για κάποια διαδρομή τύπου εργάτη, να κουβαλήσουμε κάτι, να φέρουμε κάτι ή λόγω έτσι βροχής και είναι ελεύθερο, δεν θα το παίρνω. Είναι παιδιά ό,τι πιο τίμιο υπάρχει στην κατηγορία τη μικρή, στην κατηγορία εργατών δηλαδή των μοτοσυκλετών αυτών, το σκούτερ. Κάτσε, έχει και νεράκια εδώ. Αν και έχει φάει βροχή, μην το λερώσουμε πολύ. Είναι ότι πιο τίμιο παιδιά, γιατί στα 2.390 που είναι η τιμή του, τι να πάρεις, τι άλλο να πάρεις που να είναι value for money, να είναι αξιόπιστο, να έχει μεγάλες ρόδες, να έχει δισκοφρενάκια. Και γιατί όχι και η οθονούλα του δηλαδή εδώ πέρα που είναι το στροφόμετρο αναλογικό που κρατάει λίγο τις κλασικές παλιές ενδείξεις. Και ώρα, ημερομηνία, όχι ημερομηνία, ώρα, χιλιόμετρα και δείκτης βενζίνης. Να είναι και αυτά αναλογικά, έτσι να πάνε μαζί με την εποχή. Σαν πρώτη γνώμη, άποψη παιδιά, εντάξει, είμαι στο 1.94. Χωράω πάνω, εντάξει, δεν πάω πω ότι κάθομαι άνετα, αλλά κάτσε να περάσουμε εδώ. Είμαι ok, όμως έχω χώρο δηλαδή και εδώ πέρα στα πόδια. Σίγουρα χωράει και εδώ πέρα πραγματάκια να βάλεις ή να κρεμάσεις κάτι. Τα φώτα του παιδιά δεν είναι LED, αλλά είναι πάρα πολύ καλά, είναι πολύ δυνατά. Τα όργανα του επίσης ευανάγνωστα, πολύ ωραίος φωτισμός ειδικά το βράδυ. Μάγαμε και κανένα έτσι βραδινό τώρα που το στρώνουμε, καθώς έχει μόνο 309 χιλιόμετρα, δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα. Πάρτε και ISO. Για 125 παιδιά, να σας πω την αλήθεια, έχω να δικήσω πολλά χρόνια έτσι μικρού κυβισμού σκουτεράκι. Δεν του φαίνεται. Εκ πρώτης φαίνεται το γκάζι του, το άνοιγμά του, παρόλο που το ανοίγω πολύ έτσι μαλακά, λόγω στρωσίματος. Φαίνεται και για 200 δηλαδή, έτσι μπορεί να πεις ότι είναι παραπάνω κυβικά. Τραβάει πολύ καλά. Τώρα που είμαι στο στρώσιμο παιδιά μέχρι 60-70 χιλιόμετρα, το μηχανάκι το βλέπω και ρολάρι, δηλαδή άντε σε αυτές τις ταχύτητες. Προχθές που το κατέβαζα από παραλιακή, έπιασα και 80, αλλά ήταν ωραίο ρολαριστό ρε παιδί μου, ξέρεις, δεν κουράζονταν. Σταθερό ακόμα και σε πιο μεγάλες ταχύτητες. Εντάξει, είναι μηχανάκι πόλης, ένα μηχανάκι εξυπηρέτησης, δεν μπορεί να έχεις προσδοκίες τώρα να πας 100 χιλιόμετρα καρφωμένος και ακλόνητος. Αλλά παιδιά μέχρι τα 80 που το πήγα τώρα στο στρώσιμο προχθές, μόνο καλά έχω να σου πω, πολύ καλές εντυπώσεις. Έχει γίνει χαμός με αυτό το μηχανάκι, με το ST. Να, κι άλλο μπροστά μας. Ο λόγος που πουλάει είναι αξιοπιστία. Πάρα πολύ μικρή κατανάλωση βενζίνης, έτσι. Και γιατί όχι, είναι και όμορφο. Είναι σε αυτό το χρώμα το ασημί μαζί με την μπορντό σελίτσα. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο. Ειδικά αυτό για μια κοπέλα ή για έναν έτσι νεοεισερχόμενο οδηγό, για κάποιον που το θέλει αποκλειστικά για την πόλη, νομίζω είναι και πανέμορφο. Μεγάλες ζάντες παιδιά. 16 αν θυμάμαι καλά. Αυτό σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ σταθερό και οπουδήποτε και να πέσει σε κάποια λακκούβα ή οτιδήποτε έτσι στο δρόμο, κακοτράχυλο δηλαδή, το απορροφάει αμέσως. Έχει ένα κακό σχέση με το πιο παλιό εργάτη που υπήρχε, που ήταν 13, ότι δεν αλλάζει τόσο γρήγορα κατεύθυνση, αλλά εντάξει. Εγώ που είμαι και μαθημένος από μεγάλη μηχανή, είναι συνήθεια όλα αυτά. Τώρα θα σταματήσω παιδιά εδώ πιο κάτω, να το δείξω. Χώρους αρκετούς, ντουλαπάκι μπροστά και αποθηκευτικός χώρος από κάτω που χωράει σχεδόν ένα jet κράνο σε small μέγεθος, σίγουρα το χωράει από κάτω. Θα το δούμε τώρα, δηλαδή θα σταματήσω εδώ να είμαστε ωραίοι. Να, το βάλουμε εδώ πέρα να το δείξουμε.
Θα το βάλω και στο διπλό. Να τα παιδιά το μηχανάκι, αυτό είναι. Πρόλαβε και έφαγε και τις πρώτες βροχούλες τώρα που ρίχνε. Εντάξει, χειμώνας είναι, τι να κάνουμε. Και πάλι καλά να λέμε. Εδώ είμαστε παιδιά, μεγάλες ρόδες, δισκοφρενάκι. Μπρος πίσω, σωληνάκια υψηλής. Και με το μασχάκι του μπροστά. Αυτό είναι και το χρωματάκι παιδιά, το ασημί με την πορτόσελα, νομίζω ότι είναι και το πιο όμορφο απ' όλα. Και έχουμε τεχνολογίες τώρα εδώ, δεν παίζουμε SIM. Ηλεκτρικά ανοιγόμενος διακόπτης, χώρος από κάτω. Παιδιά, ένα κρανάκι jet, όχι πολύ μεγάλο, το χωράει σίγουρα. Μπουφανάκια, αποσκευές, τα πάντα. Και το ντουλαπάκι του. Να βάλεις ένα κινητό, έχει και USB να φορτίσει εδώ πέρα. 5V. Να βάλεις ένα κινητό, ένα πορτοφόλι, να ζευγάρι γυαλιά. Πολύ τίμιο μηχανάκι, παιδιά. Δεν είναι τυχαίο που έχει πουλήσει τόσο. Είναι για μένα ίσως ο πιο τίμιος εργάτης η τιμή αυτή. Νομίζω ακόμα πιο value είναι το ίδιο ακριβώς, το οποίο βγαίνει και υδρόψυκτο και είναι και 200 και το ονομάζει Symphony ST. Αυτό είναι το SR, το αερόψυκτο. Το 200 νομίζω είναι και αυτό σε προσφορά στα 2.790, αν θυμάμαι καλά. Στα 2.800 έχει 200. Εντάξει, δεν περιμένετε πολλές διαφορές 125 με το 200, αλλά είναι έτσι λίγο πιο ξεκούραστο για έναν πιο ανοιχτό δρόμο. Αν έχουμε καμιά λεωφόρο έτσι πιο πολύ για τη δουλειά, νομίζω είναι λίγο καλύτερο το 200. Τώρα στην περίπτωσή μας, επειδή είναι για κίνηση εντός αστικού κλειού και δεν υπάρχει και μεγαλύτερο δίπλωμα από τον κύριο οδηγό, το 125 είναι η χρυσή τομή. Και το βασικό, παιδιά, δεν γκέει τίποτα. Εντάξει, δεν έχει χιλιομετρητή που σου λέει το Fuel Avenger και το Current, αλλά νομίζω πάρα πολύ εύκολα βγάζει το ντεπόζιτό του γύρω στα 150 χιλιόμετρα. Θα το δούμε, παιδιά, θα το δούμε να στρώσει. Θα το δούμε και έτσι λίγο με πιο, όχι τόσο ευγενικό γκάζι, να το πούμε έτσι. Αλλά αυτό που μου κάνει εντύπωση, παιδιά, και το ξαναλέω, είναι ότι δεν έχει τράβηγμα τα 125 όπως είχαμε συνηθίσει. Το τράβηγμά του είναι πάρα πολύ καλό, πολύ δυνατό. Θυμίζει 200, όχι 125. Έχουν ανέβει γενικότερα κατηγορία τα νέα σκούτερ. Και σαν γκάζι που είναι πολύ πιο άνετα, ακόμα και αυτό που είναι η μικρή κατηγορία, και σε σταθερότητα με τις 16 τροχούς. Φρένα, παιδιά, έχω εντυπωσιαστεί. Σωληνάκια υψηλή, τα δείξα και πριν, μπρος πίσω. Κάτσε να βγούμε από εδώ να συνεχίσουμε δρόμο, σας το δείξα από κάτω. Φρένα που λέτε, παιδιά, εντυπωσιακά με σωληνάκια υψηλής. Είναι κάτι που δεν το συναντάς εύκολα σε μηχανάκια τέτοιου κυβισμού. Δεν το συναντάς σε μεγάλου. Όχι τώρα σε ένα σημάκι 125 κυβικών. Αξιοπρεπέστατο και με το παραπάνω. Δεν έχω λόγια, παιδιά. Εντυπωσιασμένος από αυτή την αγορά. Τώρα με ρωτάτε αν είχα το Tracer, έτσι, κατοχή μου, και είχα και αυτό το μηχανάκι για εργάτη, παιδιά, όχι, εγώ δεν είμαι στη φάση αυτή, ποτέ δεν ήμουνα. Ή θα έχω ένα μηχανάκι modular να τα κάνει όλα, ή δεν θα κάτσω να μπλέξω να έχω εξ ολοκλήρου δύο οχήματα, ένα που λέμε για βόλτα και ένα για μέσα εδώ, ένα μηχανάκι να το χαίρεσαι, να πηγαίνεις στη δουλειά σου, να κάνεις τα πάντα, ένα μηχανάκι, γι' αυτό και δεν ξεφεύγω, ας πούμε, λέει, και το Tracer θεωρώ ότι σε κυβικά ήταν τόσο όσο ο τρικύλινδρος δηλαδή, είχε στο τράβηγμα το άμεσο μέσα στην πόλη, πολύ οικονομικό, δεν ανέβαζε τις θερμοκρασίες πάρα πολύ εύκολα, δηλαδή εγώ το Tracer το είχα για τα πάντα. Αλλήμωνο να πάρω ένα μηχανάκι, να το κλείσω στο γκαράζ και να περιμένω πότε θα κανονίσω και να έρθει μια Κυριακή να το κάνω βόλτα. Κάθε μέρα, παιδιά, κάθε μέρα. Στη δουλειά μας, στην εξυπηρέτησή μας είναι το βασικό όχημα. Ένα βασικό όχημα δεν μπορεί να έχει παραμέτρους και
παρενθέσεις, να το πω έτσι. Κατ' εμέ, έτσι, άλλοι προτιμούν και έχουν μεγάλα μηχανάκια, όπως είναι κάτι πάνω από 1000 κυβικά, και έχουν έναν εργάτη για το κάθε μέρα. Εμένα είναι η φύση της δουλειάς μου έτσι που δεν με περιορίζει ώστε να έχω το σκούτερ κάθε μέρα και το μηχανάκι να το έχω κλεισμένο στο καράζ και να τρώω τα σίδερα, οπότε θα κάνει μια καλή μέρα να το βγάλουμε έξω. Θα σας γυρίσω και παιδιά για από ανοιχτό δρόμο, λίγο να το δείτε και στον ανοιχτό πως θα πάει. Αν για πόσο λέμε στρώνει, δηλαδή δεν θέλω να ταλαιπωρήσω, αλλά πόσο ωραία ρολάρι, δηλαδή εκεί μετά τα 60, εκεί 70-75, ρολάρι απίστευτα. Θεωρώ ότι ένα cruising speed, να το πω έτσι, χωρίς να το έχω ανοίξει, χωρίς να έχω εμπειρία στην τόσο μικρή κατηγορία, θα είναι τα 80. 80 με 90 δηλαδή θα κρουζάρεις, δεν θα το σπάς. Μια τελική που δίνει το εργοστάσιο, αν θυμάμαι καλά, είναι γύρω στα 110 χιλιόμετρα. Που πάντα υπάρχει ένα συμπλήν σε αυτές τις κατηγορίες. Παιδιά, θεωρώ εκεί γύρω στα 90 κρουζάρεις πάρα πολύ καλά. Είναι χαλαρά το γκάζι, έτσι, τίποτα, ίσως που το ακουμπάω, που το γλύφω, δεν το ανοίγω το μηχανάκι. Και είναι τι ωραίο. Στις στροφές, παιδιά, να αποκρίνεται πάρα πολύ καλά. Τα πρώτα λάστιχα τοποθέτησης είναι nylon, αλλά θεωρώ ότι και αυτά έχουν βελτιωθεί. Δεν είναι τα nylon που έχουν κάτι τελείως κινέζικα μηχανάκια τύπου Daytona, που βρίσκεσαι λίγο έτσι να είναι βρεγμένος ο δρόμος και είναι κάτω σαν να πάτησε λάδια. Όχι, παιδιά, τα λαστιχάκια του είναι πολύ τίμια, ειδικά για το στρώσιμο. Νομίζω είναι πάρα πολύ καλά. Ειδικά αυτός προορίζεται που το οδηγάει, ας πούμε, που κάνει και πιο συντηρητική οδήγηση, θεωρώ μια χαρά. Και στα φρένα του πάρα πολύ καλό. Δεν θα σε προδώσουνε. Είμαι της άποψης, παιδιά, ότι τα λάστιχα, αν είναι nylon, τα αλλάζουμε. Και σίγουρα θα αλλάχτούν κάποια στιγμή σχετικά άμεσα. Δεν θα είναι όπως τα λάστιχα τα επώνυμα που θα βγάλουν χιλιόμετρα. Θα αλλάχτούν. Σίγουρα θα βγάλουμε το στρώσιμο. Και αν δω ότι έχουν τέτοια καλή συμπεριφορά τώρα που ανοίγει ο καιρός, γιατί μπορεί να φταίει και αυτό, σίγουρα παίζει κάποιο ρόλο η θερμοκρασία του περιβάλλοντος. Τώρα που ανοίγει ο καιρός, αν τα δω τα λαστιχάκια και συμπεριφέρονται τίμια, ίσως πάμε για αλλαγή μετά το καλοκαίρι. Να βγάλουμε το καλοκαίρι δηλαδή και να πάμε για αλλαγή από χειμώνα του χρόνου, βροχές, χαμηλότερες θερμοκρασίες και τα σχετικά. Βλέπουμε, παιδιά, ότι αυτές οι εταιρείες οι οποίες προέρχονται από Κίνα πλευρά, αν και η SIM δεν είναι Κίνα, έτσι, δεν είναι καθαρό κινέζικο, είναι λίγο, ας το πούμε, πιο ποιοτική εταιρεία. Το έχει δείξει, το έχει αποδείξει τα χρόνια και με τα νέα μοντέλα που βγάζει. Δεν είναι, παιδιά, σκουπίδια αυτά που φοράει πάνω. Είναι πολύ τιμία. Τριξίματα δεν υπάρχουν, δεν υπάρχει τίποτα. Σταθερότατο. Με σύγκριση με αυτό μπορείς να κάνεις με το NIMAX, με το PCX, που είσαι σίγουρα σχεδόν διπλάσια τιμή. Δηλαδή από 2.300 που κάνει αυτό 2.390, νομίζω ότι στο NIMAX είσαι κοντά στα 4. Σίγουρα κάτι παραπάνω θα παίρνεις από τη Yamaha, αλλά δεν θεωρώ ότι είναι τόσο χαόδη διαφορά αν η χρήση σου είναι σχετικά απλή προς μέτρια. Αν το πηδεί και σε ανοιχτό δρόμο, τίποτα, παιδιά, δεν χαμπαριάζει τίποτα. Έχει και πολύ αέρα σήμερα εντωμεταξύ. Ελπίζω να μην επηρεάζεται ο ήχος από τον αέρα. Εδώ, και στρώνουμε κιόλας, 70 χιλιομετράκια άνετα, αβίαστα. Το γκάζι είναι ανοιχτό αυτή τη στιγμή στο 1/4, 1/5. Έχει ρολάρει το μηχανάκι, δεν το κουράζουμε. Το αφήνουμε και άστο. Το αφήνουμε και φεύγει ωραία. Τα σταμάτα, ξεκίνα, ανηφόρες, περίεργα, δικάβαλα, καλό είναι να αποφεύγονται. Αλλά το μηχανάκι το βλέπεις και ρολάρει και 80, δώσει και 80. Δεν έχει δεν έχει ανάγκη.
Παιδιά, έχει πάρα πολύ αέρα. Αλλά ο εργάτης εδώ ακλόνητος, δεν καταλαβαίνει τίποτα. Πείτε μου και στη γνώμη σας, παιδιά, πείτε μου αν θεωρείτε κάποιο μηχανάκι έτσι για εργάτη πιο value for money. Για μένα είναι το πιο VFM μηχανάκι αυτή τη στιγμή για δουλειά, για μέσα στην πόλη, για κάποιον που θέλει να ξεκινήσει τώρα, μια κοπελίτσα, ένα παιδί μικρό σε ηλικία. Δεν υπάρχει πιο VFM μηχανάκι από αυτό. Και αν έχει και το δίπλωμα και μπορεί να διαθέσει αυτά τα 4-5 εκατοστάρικα παραπάνω, να πάει στο 200 που είναι και υδρόψυχτο. Αυτά από μένα, παιδιά. Σας αφήνω για την ώρα. Μένουμε συντονισμένοι γιατί κάτι καινούριο είναι στο κανάλι. Δεν υπάρχει περίπτωση να μείνουμε χωρίς μηχανή. Κάτι έχουμε αποφασίσει, κάτι έχουμε δει. Θέλει λίγο το χρόνο του. Και επιστρέφουμε με νέο βίντεο. Καλή συνέχεια σε όλους.